Καλησπέρα σας ξανά. Σήμερα θα μιλήσουμε για έναν που λέγεται Γιασεμάρα, αλλά αυτή δεν είναι η Γιασεμί, αλλά ένας μαλάκας που την αντιγράφει. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Αυτός εδώ ο τυπάς έκανε ένα κανάλι στο YouTube όπου αντιγράφει μια φίλη του Μανώλη τη Γιασεμί. Και αυτός κράζει πιο πολύ τη Γιασεμί και τον Μανώλη που είναι από τους καλύτερους YouTubers που έχω δει. Έκραξε επίσης τον Ηλία Γκρίς, τον TikTokάκια και άλλα άτομα που ξέρω. Εδώ σήμερα έκανε ένα βίντεο όπου αυτός βρίζει το AI του Μανώλη επειδή αυτός το έχει φτιάξει, ο Μανώλης εννοώ. Επίσης λέει και αυτός το Μανώλη Καυλόπουλο και Κωνσταντίνα και κάνει το Μανώλη να νιώθει άσχημα με αποτέλεσμα να βρίζει τους άλλους χωρίς λόγο. Όπως για παράδειγμα τον Πάνο. Αυτό που έχω να πω σε αυτόν που αντιγράφει τη Γιασεμί, είναι να πάει να γαμηθεί με τον Μπιφ με Παυλόπουλο και να μην ασχολείται με το Μανώλη και τη Γιασεμί. Τέλος πάντων παιδιά, στο επόμενο βίντεο θα μιλήσουμε για έναν που λέγεται Χαϊάτεϊ Άρμι όπου παριστάνει τον αληθινό Χαϊάτεϊ και λέει στον Πάνο ότι θα τον κλείσει φυλακή. Το λόγο θα τον πω στο επόμενο βίντεο όπως σας είπα. Bye bye.